Καλησπέρα YouTube, είμαι ο Ρο και ο Λέφας. Και σήμερα θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να κατεβάσετε και να καταστήσετε επιτυχώς το Hitman Absolution. Πρώτα απ' όλα κατεβάζουμε το uTorrent. Επιλέγουμε αυτό το εικονίδιο και στη συνέχεια το κατεβάζουμε. Έπειτα πρέπει να κατεβάσουμε το Diamond Tool Slide. Diamond. Στο σύννετο ανοίγουμε φυσικά. Επιλέγουμε επίσης αυτό το εικονίδιο και κατεβάζουμε επιτυχώς το Diamond Tool Slide. Και τέλος μπαίνουμε στο The Pirate Bay και πληκτρολογούμε Hitman Absolution. Για να το βρείτε πιο εύκολα θα σας βάλουμε το link. Θα σας βάλουμε το link. Ωραία. Φυσικά το link και από το uTorrent και από το Diamond Tool Slide. Ναι. Για να μην κάνει ολοκλήρωση. Μπαίνουμε στο Hitman Absolution Skid Row. Ρωτάμε Get this torrent. Και στη συνέχεια μετά για να το εγκαταστήσουμε, τώρα το έχουμε κατεβάσει. Για να το εγκαταστήσουμε ανοίγουμε το uTorrent που έχει κατεβεί. Με το δεξί κλικ ανοίγουμε το περιεχόμενο φακέλου. Συνέχεια ανοίγουμε τον φάκελο αυτόν και διπλό κλικ πάνω στο αρχείο αυτό. Μόλις φορτώσει η εικόνα κλείνουμε το παράθυρο αυτό, πηγαίνουμε στον υπολογιστή. Έχει δημιουργηθεί αυτό εδώ το αρχείο. Πατάμε διπλό κλικ και λογικά θα εμφανιστεί το setup. Άμα δεν εμφανιστεί, άμα δεν εμφανιστεί, κάνουμε δεξί κλικ, άνοιγμα και setup. Διπλό κλικ στο setup. Τώρα κάνουμε το setup, είναι εύκολο. Next. Διαλέγουμε τον προορισμό που θέλουμε να γίνει η εγκατάσταση. Next. Και το υπόλοιπο τώρα το κάνει μόνο του. Περιμένουμε μέχρι να φορτώσει και στη συνέχεια πατάμε finish και κλείνει. Λογικά θα έχει δημιουργηθεί ένα αρχείο στην επιφάνεια εργασίας και στη συνέχεια πηγαίνουμε στον υπολογιστή, ανοίγουμε το αρχείο αυτό, ανοίγουμε το Skid Row, κάνουμε αντιγραφή αυτά τα αρχεία. Μετά ανοίγουμε στο εικονίδιο που δημιουργήθηκε, κάνουμε άνοιγμα θέση αρχείου και εδώ μέσα στην άκρη κάνουμε επικόλληση. Αυτά θα σας ανοίξει μόνο μια φορά εσάς, αλλά εμένα μου ανοίγει περισσότερες γιατί το έχω ξανακάνει. Έπειτα πατάμε την εφαρμογή αυτή και λογικά θα ανοίξει το παιχνίδι. Περιμένουμε λίγο. Πού είναι? στιγμές αγωνίας. Πάρα πολύ. Να το πατάμε play και ανοίγει. Άμα θέλετε κάνετε από εδώ options εδώ για να καλύτερα γραφικά. Ultra έχω βάλει εγώ εδώ, άμα το κάνετε κι εσείς. Και το πατάτε και παίζει. Αυτό ήταν όλο. Ελπίζω να τα καταφέρετε. Είμαστε ένα νέο κανάλι. Άμα θέλετε κάντε like και αφήστε μας ένα σχόλιο. Ή εγγραφείτε στο κανάλι μας. Ναι, κάντε εγγραφή να αναπτυχθούμε. Και κάντε είτε στο Facebook είτε όπου θέλετε για να το δουν και οι φίλοι σας. Και θα προσεχώς θα κάνουμε και νέα βίντεο.